Τοποθετήστε το Easy App πάνω στο κάθισμα του αυτοκινήτου. Ανοίξτε τον οδηγό της ζώνης ώμου, τραβώντας το κόκκινο πλαστικό συρταρωτά προς τα έξω. Τοποθετήστε τη ζώνη μέσα στον οδηγό. Κλείστε τον οδηγό της ζώνης ώμου. Πείτε στο παιδί σας να καθίσει στο Easy App. Ρυθμίστε το Easy App στο σωστό ύψος ενώ το παιδί κάθεται στο κάθισμα. Δέστε τη ζώνη ασφαλείας στην υποδοχή. Τραβήξτε τη ζώνη προς τον ώμο έως ότου σφίξει. Η BeSafe προτείνει οι γονείς πάντα να ελέγχουν και να τοποθετούν τη ζώνη ασφαλείας. Κατά τη διάρκεια της πορείας, το παιδί μπορεί εύκολα να ρυθμίσει το κάθισμα στη θέση ύπνου, τραβώντας τα χερούλια του καθίσματος.